Το παιδί. Γέλα. Γεια καρτινά. Το πατάω, αλλά δεν βγαίνει. Δεν βγάζει, δεν πατήσει να βγάλει όργα, βίντεο τραβάς. Α, βίντεο τραβάω. Μην πάτησες τίποτα και το σταμάτησες. Δεν ξέρω, εδώ πάτησα αυτό. Όχι, βγάζει. Κοίτα τι ωραία η γαλιάντρα μου, η γαλιάντρα μου. Κορίτσι μου. Το κορίτσι μου, ωραία. Το κοριτσάκι μου. Πού είναι το κορίτσι μου? Πού είναι το κορίτσι μου? Πού είναι το κοριτσάκι μου? Αχ, μόνο να μπορούσα να την πάρω λίγο αγκαλίτσα. Τα μάτια της λείψεις στο μάτι. Τι? Λέει μάτια. Η κούκλα μου, μωρέ, η κούκλα μου. Α, πως δίνουν γάλα πάλι, κοίτα. Κοίτα πως σας είσαι τώρα. Η κουκλίτσα μου, μωρέ. Κοίτα πως είσαι γάλα που δίνουν. Δεν τις δίνουνε. Να το δω, κοίτα πως σε έχουν βάλει. Δεν είναι γάλα αυτό, ρε, σπροφάρμακο είναι. Αχ, γελάει ρε Ζήρο. Άσε, πάρ' το χέρι σου, Βαγγέλα, εδώ. Όχι, μην τίποτα. Φτερνίστηκε. Αχ, Μαρία, καπούλα μου. Τι δεν καταλαβαίνει τώρα ότι είμαστε εδώ? Της έχεις κοκκινήσει το στόμα, ρε σπίτι, τι κάνεις? Ναι, αλλά της έχεις κοκκινήσει το σώμα. Βάζει και δύναμη τώρα και κουγέται και χτυπιέται. Συγγνώμη, να σας πω, Ιδάκη, έχετε βάλει στερίλιο στα χέρια μετά. Ναι. Είναι σημαντικό, πρέπει να είστε καλά πλημμένοι. Ναι, ναι, θα πάω να τα ξαναβάλω πριν το πιάσω, θα βάλω τέτοιο αντισηπτικό. Αγάπη μου. Πάρε, τράβα και εσύ λίγο, να πάω να πλύνω τα χέρια μου. Νικείτε στην άλλη βρύση, από εδώ μπορείτε να πείτε, από πίσω η βρύση, όχι αυτή η άλλη πίσω. Α, εδώ, Όλγα. Από κάτω πατάτε με το πόδι. Ναι, ναι.